Λοιπόν, εδώ και 2 χρόνια πάλευα να πάω Δρακόλυμνη και τελικά αυτή η μέρα έφτασε. Η ώρα είναι 5 το πρωί. Περιμένω να περάσει λίγη ώρα να πάω στα παιδιά. Θα σας τα γνωρίσω μετά. Το περίμενα πώς και πώς. Θα γίνει σήμερα πραγματικότητα. Έχω ετοιμαστεί, η τσάντα είναι βαριά, δεν ξέρω καν πώς θα γίνει όλο αυτό. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και τα λέμε στην πορεία. Έχω ενθουσιαστεί και έχω αγχωθεί ταυτόχρονα. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε πανέτοιμοι. Πανέτοιμοι. Άγχος. Άγχος έχω, αλλά εντάξει. Θα τα καταφέρει, το έχουμε. Ανακλαίω με την μικρούλα. Με έχεις πολύ μπάλα. Για κάνα λίγο, σαν υπάρχει το πατόν. Να σε δω λίγο προπόνηση. Τον είπα και πως περπατάνε με τα πατώτα, του πάει με ανάποδο πόδι και άρχισε, έκανε προπόνηση. Εδώ το άτομο που τον έφτιαξε γιατί ναι, δεν το πηγαίνει πουθενά σήμερα. Ελάτε λίγο να γνωριστούμε εδώ πέρα στην κάμερα, παιδιά. Το κρου πώς είναι? Το κρου πετάει. Το κρου πετάει. Αλλά λίγο αρχηγός. Μάλλον φαίνεσαι πολύ έμπιστος ρε φίλε. Δηλαδή σε εμπιστευόμουν να το φυλάει για την ανάβαση, αλήθεια. Πέτρα, ψαλίδι, μολύβι, χαρτί. Και έρθισα ρε μας, αλήθεια έκανα. Τι λες, πάμε στο μήλο. Γιατί πάντα χάνω αυτό το παιχνίδι. Είναι σαν το Red Bull. Τι έπαθες μωρέ? Πω, δύσκολο. Είστε σίγουροι ότι πάμε από εδώ, Από εδώ πήγαμε. Όλοι από εδώ πήγανε, ξέρω εγώ. Πρώτη στάση να εξαποστάσουμε στη βρύση Αντάλκη. 230, δεν με τα κλέβεις με 30 μέτρα, κύριε. Το έχουμε. Γεια σας. Μια χαρά, γεια. Μητάραψη. Κουδούνια μας έπαιζε. Ξεκίνησαν τα προβλήματα. Και εγώ με τα πρώτα. Φαντάζεσαι. Έλα λίγο. Θέλω. Α, έχω πει το κάμεραμάν πριν. Κάνει και χώρο. Έλα. Πριν, έλα. Πρέπει να πιέζει. Άστο. Να πιέζεις όλο. Δεν το ποτάς καθόλου. Έλα. Το πόδι σου δεν θες.
Θα πάθουν τέτοιο. Μπροστά δεν θα έχει δάχτυλα, ρε. Να ρε το αίμα, έτσι. Όμορφο! Το αίμα ρε. Σας φύγει. Όχι, εντάξει. Τρίτη στάση. Μαζικά, πιο κουραστική μου η επόμενη ώρα παρά η πρώτη. Τι είναι? Πιο κουραστική η επόμενη ώρα. Η επόμενη ώρα, όχι η πρώτη που λέγεις εσύ. Ξέρεις γιατί. Είναι πέρα σταματάμε την ώρα. Πήγα πολύ ώρα στην αρχή. Στην αρχή πήγα πολύ ώρα. Λέω και κουράστηκα το εδώ. Έτσι. Έχεις ακόμα ένα τριωράκι. Θα φύγει ο Στάση, ξανά. Βγάλε τα δυο ταινία. Δεν ασκείς το άλλο. Θα φύγει και το άλλο. Το βλέπω ήδη. Άλλο το όραμα είναι. Αν κοπεί θα βάλουμε, θα πάει χαμένη. 1000 σχεδόν για την κορυφή. Η κορυφή, άστο, άλλο από Ευαγγέλιο. Εντάξει, μέχρι στιγμής όμως, ρε φίλε, χαλαρά είναι. Χαλαρά, εντάξει, κάνουμε και πολλές στάσεις βέβαια. Βασικά τώρα τελευταία έκανε πολλές στάσεις. Αλλά να το ζήσω αυτό, Ω, με τραβάει, Χριστέ και Παναγία. Θες λίγο. Τι κάνεις το μαλακά. Εγώ μόνο που είσαι εσύ εδώ είμαι ευγνώμων. Όλες οι βλακίες με σένα τις κάνω. Και εσύ τώρα με αυτούς δεν κάνω βλακίες τώρα. Πλάκα πλάκα είναι τελετικά μα έκαναν. Τα λέμε στην επόμενη στάση. Από φωνή κορμάρα. Ιουλία. Παναγιώτης Ιουλία, Γιάννης. Γιάννης, Αστέρης. Πινελόπη και Δημήτρης. Χαρήκαμε. Παναγιώτης Ιουλία, Γιάννης και Αστέρης. Θα τα πούμε πάντα. Δώσε λίγο καρά, ξέρεις. Δεν μου αφήνω να βάλω καρά. Τι λες αγόρι μου, βάλε το να γίνουμε. Πάτσε, εγώ οφείλω να ομολογήσω ότι είσαι μεγάλη δύναμη. 300 μέτρα υψόμετρο ακόμα και φτάσαμε. Τι είναι? Ένα τσιγάρο δρόμος. Μεγάλο τσιγάρο. Ωραίο που δεν καπνίζεις. Μ' αρέσει που δεν καπνίζεις και το λες. Δεν έχει σημασία, αλλά έτσι πάει τάκα. Τώρα έχει αρχίσει και έχει και ζέστη που δεν παλεύεται. Καθόλου δεν παλεύεται τώρα. Αλλά δύναμη, το έχουν. Πόσες ώρες, 2 ώρες. Ένα-δύο ώρες. 2 ώρες, χαλαρά. Στο νερό. Ποιο? Το Δρακόλυμνη. 2 ώρες ακόμα. Άρα, σίγουρα. Πες την καπέλα ρε Πατ. Λοιπόν, θα κάνουμε μια στάση εδώ πέρα, 1750. 1750 μέτρα. Θα κάνουμε μια στάση. Να ηρεμήσουμε, Να γδυθούμε λίγο. να γδυθούμε και θα τα πούμε σε λίγο στο καταφύγιο. Έχουμε λίγο ακόμα μέχρι το καταφύγιο. Ναι, τι, λίγο. Τι λίγο, κοίταξε το. Είμαι εδώ, είναι εκεί, το βλέπω. Με κοιτάνε τώρα. Μην γκρινιάζεις ρε. Ένα-δύο ώρακι. Άκου να δεις, λίγο καταφύγιο για να χαλαρώσουμε. Ένα καφεδάκι να πάρω ενέργεια. Όχι. Φόρτισε να φτάσουμε στο checkpoint. Πάμε στο checkpoint, έλα. Είμαστε στο καταφύγιο. Άλλες 2 ώρες μένουν για το στόχο μας. Φτάσαμε στο checkpoint.
Τι έβαλες? Ακραίο. Εντάξει, το οποίο όμως ναι, δεν υπάρχει. Εντάξει, αυτό που κάναμε ρε φίλε είναι... Δεν το κάναμε ούτε σε 10 λεπτά, bro. 10 λεπτά βασικά. Είναι αυτό που για να μας ξαναμιλήσω. Αυτό είναι, να ξέρεις. Ο κύριος Πάτς δηλώνει κουρασμένος. Δεν κουρασμένος. Κάνει άκρη. Αλλά μέσα του είναι πρόεδρος. Είναι αλπινάκι. Ρε εσύ σου λέω, σε 10 λεπτά είσαι Δρακόλυμνη. Ναι, σε ποια Δρακόλυμνη όμως? Κόψεις καλημέρα. Το κρου. Πας. Αντέχεις ρε. Αντέχεις. Εδώ που έφτασα. Δες λίγο τι έκανα. Τίποτα παιδιά, φτάσαμε. Άμα το κάνετε ποτέ, μην πάτε μεσημέρι μου, Παναγία, δεν γίνεται. Ακτές γίνεται καθόλου. Αλλά είναι ωραίο. Να έρθετε. Τίποτα, μα θέλω να φάω. Πρέπει να ετοιμάσουμε σκηνές. Λοιπόν, όπως βλέπετε, μετά από πολύ ωραία ανάβαση και πολύ ωραία δουλειά, η σκηνή δικιά μου, η σκηνή του Αστέριου δίπλα. Εδώ, ο Πάτς. Δεν πέρασε την πιτούλα μου. Πάτς, δυσκολεύεσαι. Πάτς, τώρα ξέρεις τι θέλει. Έτσι πως κάθεται, Ναι. τίποτα άλλο. Αεράκι, Ναι. φέρτε ποδαράκια μου τα όμορφα Ναι. και τίποτα άλλο. Τι κάνετε ρε? Να σας ξαναγυρίσουμε μέσα σκηνές με το Αστέριο. Τι λες Μια χαρά μωρέ? είναι. Πίστεψέ με. Μπορείς. Ναι, θέλω. Ναι. Ναι. Το κάναμε. Πάμε να σας δείξω και τη δικιά μου σκηνή. Επικά μάτι. Τι πήγες να δεις?
εδώ. Μαγκά πήγε δεν φάνε εκεί. Εδώ θα κοιμηθούμε το βράδυ. Όχι, ούτε εδώ πέρα πήγε. Ό,τι καλύτερο. Πατς. Πατς. Δυνατός. Πεινάμε, τι θα φάμε. Φτιάξε μακαρονιά. Τώρα σε λίγο, σε λίγο. Εγώ η αλήθεια πεινάω λίγο ρε Και εγώ φίλε. πεινάω υπερβολικά πολύ, Δηλαδή τώρα που έχουμε και το σεντονάκι ρε φίλε, να γράξουμε εκεί στο κέντρο τώρα. Ή πίσω από τη σκηνή. άμα Κάπου να μην φυσάει, ό,τι. Τι είναι σκηνή, παιδιά. Ναι ρε Πατς. Μην το κάνεις. Μήπως ξέρουν τα παιδιά να τους ρωτήσουμε. Κράτα με κρατάς. Να με κρατάς να σε κρατάω. Να με κρατάς, να σε κρατώ. Πατς. Έλα! Το ξέρεις ότι... Όχι, παγούλο. Μη με κάνεις τέτοια. Ωραία, καμπανές στο δράμα vlog. Ωραία. Παιδιά, το μόνο της... Σήκωσε. Γεια! Πες. Ας το έκατσε, αφού ξέρεις πως θα δω, δεν θα κάτσει. Η λογική δεν το λέει αυτό. Τέλειο. Ξύπνα λίγο. Logic. Δεν ξέρει. Να δω λίγο. Πιο κοντά, ρε. Ωραίος. Α, τι λέει αυτή εδώ κάτι, εγώ με βλέπω λάθος. Α. Λέει αυτή. Ναι, συγγνώμη. Έχουμε στήσει εδώ την παντέντα, αλλά ο πραγματικός κόφτης του αέρα είναι το βουνό μας εδώ. Ξέρετε γιατί, Γιατί? Γιατί μου βουνό. Εγώ σε προσκυνώ σήμερα. Αφού ανέβηκα καλά είμαστε. Μου κατέβουμε. Μαλάκα, δεν το πιστεύω ότι ανέβηκες αλήθεια. Η συνταγή μας για σήμερα παντεύεται με τι είναι. Νεράκι του Θεού. Ναι, μια δόση ηλεκτρολίτη μέσα. Έτσι λίγο να ανέβουμε και τορτελίνη. Έμειγες σε κάποια να μην, δεν θέλω να μου. Καλό Γιάννη. Πάλι ρε. Εντάξει. Φτάνει. Έπαιζε και δύο τορτελίνια. Κοίτα, το ξέρεις αυτό το κόλπο. Κολόνες. Α. Πάρτε δύο το τελικό. Μαλάκα τι είσαι. Άντε στη γεια μας. Στη γεια σας παιδιά. Μαγειρέψτε μας κάτω να φάμε, μας δίνετε το φαγητό σας. Δεν έχει ένα χονταράκι μας. Λοιπόν, γιατί είμαστε σήμερα? Σήμερα είμαστε για ορειβασία. Ανεβούμε εδώ. Εδώ. Εγώ λέω να πάμε και... Γεια σας, ονομάζομαι Παναγιώτης Μαφιόζος Βούλγαρης και θα πάρουμε σήμερα μια συνέντευξη από ένα γνωστό influencer, ο οποίος, αν μη τι άλλο, έχει οργώσει Όλυμπο. Όλυμπο. Γράμμοβα, Χρήστο Βάτη και πολλά άλλα μέρη. Ορίστε εδώ πέρα καλεσμένος, παιδιά. Ανεβαίνει. Τι κάνουμε? Γεια σας κύριε Ιωάννη, τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είστε. Το όνομα σας? Ονομάζομαι Βουλγαρής. Χάρηκα. Και θα ήθελα να σας πω
Ένα μεγάλο ευχαριστώ που μπορείς και βρεθήκατε στην εκπομπή μας. Τίποτα. Γιατί ξέρω ότι ο χρόνος είναι πολύ άσχολος, το έχετε και το βιντεάκι να κάνετε, ιστορίες κακό και επίσης έχετε από ό,τι γνωρίζω και πολλές υποχρεώσεις στο εξωτερικό. Η αλήθεια αυτή είναι, αλλά η τιμή είναι δικιά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εγώ. Και τον Αντένα, βέβαια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κάμεραμάν από πίσω. Εγώ είμαι. Και το που είπα σε το κονέκι. Βοηθός. Το παιδί που έκανε τα. Το παιδί με τα φώτα. Θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Ανεβαίνετε πρώτη φορά εδώ πέρα στην Δρακόλυμνή Θα μας. σας πω, το συγκεκριμένο βουνό το έχω ανέβει 5 φορές. Ωραία, μπράβο σας. Ναι, είναι Σήμερα τύχη. μόνο. Σήμερα μόνο 5 φορές. Γιατί έτσι. Την πρώτη φορά το πήγα τρέχοντας, ήθελα να καταρρύψω το παγκόσμιο ρεκόρ Σε πόσο ώρα το κάνατε? σε μισή ώρα. Συγχαρητήρια! Θα σας φέρουμε και ένα βραβείο αύριο. Ένα drone, Έχω εντάξει. μπει. Θα σας φέρουμε ένα drone, περιμένετε. Θα σας φέρουμε ένα drone. Ένα ολοκαίρινο drone Για αξίας μένα. 7 εκατομμυρίων δραχμών, μόνο και μόνο για εσάς. Ευχαριστώ πάρα Απλά υπάρχει ένα θέμα. Για να το χρησιμοποιήσετε χρειάζεται ίντερνετ. πολύ. Εδώ πέρα φτιάνουμε. Θα σου πω, περίμενε. Συγγνώμη να το δείξουμε λίγο, αυτό είναι βασικό. Εκεί την αντένα τη βλέπεις εκεί. Εκεί αυτή η κεραία είναι μια κεραία εκεί πέρα. Κάπου εκεί. Αυτή την έβαλα στη δεύτερη ανεβασιά. Πήγα κάτω, Αθήνα, πήρα την κεραία, την ανέβαζα πάνω. Ανέβασε το λάβαρο. Αλλά αυτή δεν έκανα σε μισή ώρα. Πόσο? Έκανα 1-2 ώρα. Εντάξει, ξέρεις τι, το Ήταν λίγο δέχομαι. βαριά. Γιατί έκανες το ρεκόρ, σου κουρασμένο, το καταλαβαίνουμε. Εντάξει. Θα θέλω να μας πείτε πώς γίνεται που παρκείστε για 5η φορά εδώ πέρα στην πανέμορφη μας λίμνη. Αρχικά θέλω να πω ότι εντάξει, το τοπίο είναι. είναι. Μιλάει από μόνο του. Μιλάω από μόνο. Ξέρω, σε καταλαβαίνω. Η αλήθεια έχει πάρα πολύ κόσμο. Δεν ξέρω αν βλέπεις. Έχει γύρω στις 30 σκηνές. Με μια πρόχη καταμέτρηση έβγαλε 37 και 2. Α, δεν είναι αυτό πράγμα. Καλά, δεν είναι άσχημα. Δεν είναι άσχημα. Περνάτε καλά. Περνάω πάρα πολύ ωραία. Ωραία, Απλά τώρα πρέπει να φύγω γιατί έχω να κατέβω και ξανανεύω. πριν το κάνετε, σας θέλω μια τελευταία ερώτηση, ωραία. Πώς νιώθετε. Ναι. Παρακαλώ που λέμε γελάδι πίσω, εντάξει. Όχι, σας παρακαλώ τώρα. Ευχαριστώ, δηλαδή. Υπάρχει και μια. Πρώτα να κάνουμε εκπομπή, κύριε. Θα ήθελα να πείτε πώς νιώθετε που καταρρύψετε τώρα. Συγγνώμη. Εσύ περίμενε δεν έχει σήμα. Τι έγινε. Έλα, ξάδερφε. Αυτή τη στιγμή Δρακόλυμνη. Να σου πω μέχρι να μιλήσεις, να κατέβω, να ξανανεύω. Ναι. Τώρα μισό έρχομαι. Έλα. Μαλλιά, στάσου, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Στην αναμονή. Μόνο σου έρχεσαι. Έλα ρε, κρίμα τώρα. Δεν μου είπες να μην πάω καθόλου πάνω. Ας έβλεπα. Αλλά οκ ρε. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται θα κάνω μόνος μου την εκπομπή. Διακοπή συνέντευξη. Είσαι πολύ κολόφωνος που έπιασες και εσύ. Ποιο είναι το όνομά του, Έχει υπερβολικό κόσμο. Είναι προτάσεις, είναι προτάσεις. το βράδυ, να ξέρεις. Θέλω να με ρωτήσουν. Θα δούμε. Ναι, το πώς πέρασα. Πέρασα. Τίποτα. Χαιρετώ, φιλάκια. Συγγνώμη, πρέπει να το δείξω. Και θα μιλήσουμε, άντα. Βοηθάει κάμεραμαν, τι κάνεις? Είστε γυμνασμένοι, είστε αθλητικός, είστε όμορφο παιδί, έχετε σχέση? Όχι. Ωραία, είναι αλήθεια που τα ξέρετε. Instagram Γιάννης Παύλα-Βουκ, άμα θέλετε ψάξτε. Ωραία. Ναι, η λίμνη μιλάει από μόνη της, δεν χρειάζεται κάτι να πω εγώ, όπως είπα και πριν. Δηλαδή, άμα τη δεις, δες την λίγο, κάνε λίγο zoom. Τέλεια. Βλέπουμε μαζεμένες όλες τις σκηνές εκεί πέρα, εμάς είναι οι δύο δεν φαίνονται. Ωραία. Ναι, αυτά. Θέλετε να με ρωτήσετε κάτι άλλο? Χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Έγινε και εγώ χάρηκα πάρα πολύ. Θα είστε και εδώ το βράδυ. Θα φύγουμε μάλλον. Θα ξανανεύω, θέλετε να θα έρθω να μείνουμε. Κύριε Γιάννη, συγγνώμη. Φύγετε, θα τα πούμε μετά. Εγώ, τα λέμε. Τι έγινε? Τι έγινε? Έχει κουραστεί τώρα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ψέματα λέτε και πείτε πρώτη φορά ανεβαίνει σήμερα, δεν ξέρει καν πάντα τρία. Λοιπόν, άκου το πλάνο που έχει αύριο. Αφού είπαμε να ξυπνήσουμε και θα δούμε. Θα ξυπνήσουμε 6 ώρα. 6 κάτι. Ωραία. Θα
πάμε πάνω. Θα δούμε ένα ρολί. Κατέβουμε καφέ. Το ακούω του καφέ. Εννοείται. Δεν πιούμε καφέ στο βουνό. Οπότε μαζεύουμε και κατεβαίνουμε μετά καταφύγιο. Και βλέπουμε. Αναλόγως τι ώρα θα πάει κιόλας. Άμα είναι να φτάσουμε νωρίς στο καταφύγιο, ναι, οκ. Αλλά άμα φτάσουμε 12 θα πάρουμε πάλι όλη τη ζέστη. Το παίζω. Ναι. Λοιπόν, ο Τάσος, ο Μάνος, Στο κενό, περίμενε, έχω ψηφοφορία τώρα. είναι εδώ συγκάτοικοι είναι στη δίπλα γειτονιά. Ακούτε τι γίνεται. Έχουμε ξυπνήσει, η ώρα είναι 4. Ή 3, ανάλογα. Ανάλογα τι ώρα, ναι. Δεν ξέρουμε κιόλας. Αστράφτη. κρύο. Ενδέχεται να. Ναι, έχει πάρα πολύ κρύο. Αέρα. Ενδέχεται να ψάσει βροχή. Λοιπόν, και πάμε να ψάξουμε σήμερα να δούμε τον καιρό. Σήμα. Έφυγε το πιάνω καμό. Όλος και ευκαιρός. Τότε είχαμε το αυτοκίνητο εμείς τώρα έχουμε τον Γιάννη. Στην τρίτη φορά δεν έχουμε τίποτα. Ναι. Καλημέρα στα παιδιά. Καλημέρα. Όπα. Μπρο, είναι μουσκιμα το παπούτσι. Εδώ είναι η λίμνη. Πόσες ώρες κοιμάσαι, Γιάννη? Δεν ξέρω, έχω κοιμηθεί ένα 3ωρο, 4ωρο πιστεύω. Όχι ρε. Ρόξεις πως ροχάλιζες. Εγώ. Μ' άκουσες. Ναι ρε. Ροχάλιζα. Σε κοροϊδεύα κιόλας. Ροχάλιζα καλά. Ναι. Παρακάτω εσύ είπα ότι ροχάλιζα σε σκύλι του πολύ. Μιλάγαμε. Ναι. Και σου λέω Πατ. Ναι. Μου λες. Του λέω κοιμάσαι. Μου λες όχι ρε, όχι, το κάνω. Ροχάλιζες. Τι λες ρε. Σου έχω πάρει το που πάρεις προχθές. Όχι κάτω τώρα, δεν θα λέω. Θα το κάνω. Οπα. Ναι, πάω τώρα, δεν κρύβω τώρα. Κρυώνεις. Έφυγε κρυώσει. Όχι, χαλαρά. Είναι chill. Είναι στο δενιστό. Ήμουνα βρεμένος γι' αυτό, sorry. Στο δεν είναι. Ναι, πένα είναι. Ωραία. Πολύ καλό. Αυτό είναι όλα τα λεφτά, όχι το βράδυ. Τι στάζεις. Όχι. Κουρασμένος δεν φαίνεσαι πάντως. Άρα δεν κοιμηθήκατε κιόλας εσείς. Πώς πήρατε πάντως την απόφαση να έρθετε με τη σκηνή που ξέρατε ότι βάζει νερό? Γιατί λένε δεν θα βρέξει. Καλό καιρό δείχνει. Είχαμε κοιτάξει τόσες φορές το γαμμένο τον καιρό. Κλείνε. Ναι. Βέβαια, τώρα σταμάτησε γαμώ. Η Ιουλία χαμπάρει εδώ ρε. Ύπνο.
Ιούλια Τσίμα.